στην Ιερά Σύνοδο, πάει να πει ότι εμείς βάζουμε τον εαυτό μας πάνω από το σώμα της Εκκλησίας, το οποίο φώναξε ένα άξιο στη θεοτονία, γιατί ο Ιεχώ φωνάζεται, επειδή συμφωνεί με το σώμα της Εκκλησίας, αυτό μας λέει ιστορία. Παρακαλώ πολύ, αν θέλετε μια συμβουλή από εμένα. Όταν θα πάτε στα σπίτια σας και για τις επόμενες ημέρες διαβάσετε το βιβλίο των πράξεων των Αποστόλων. Με τα Ευαγγέλια υπάρχει η πράξη των Αποστόλων στην Καινή Διαθήκη. Να καταλάβετε ότι τα ίδια προβλήματα που έχουμε τώρα τα έχει η Εκκλησία σε όλους τους αιώνες. Ακριβώς τα ίδια. Τη διχόνοια, την αναταραχή, τις φωνές, τις διχογνωμίες. Τι έγινε στην πρώτη Αποστολή της Ένωσης? Αυτοί έφτασαν οι Απόστολοι, ήταν φωτισμένοι και θα γίνονται στην Εκκλησία, γιατί η Εκκλησία είναι ζωντανός οργανισμός. Δεν είμαστε εδώ πέρα λέει κάτι καλά. Και υπάρχουν ζυμώσεις, οι οποίες είναι ανοιχτές μέσα από την Εκκλησία. Προς Θεό. Όσο είμαστε μέσα στην Εκκλησία, μπορούμε να λέμε και να ζυμώνουμε τα πάντα. Και να ξέρετε ότι πάνω από τα άλλα πνεύμα κατευθύνει τους ανθρώπους, ούτως ώστε στην τελευταία στιγμή και την πλησιότερη να πάρθει σωστή ατόμη. Σύνοδοι ολόκληροι ανατράπηκαν γιατί ένας είχε δίκιο. Το ξέρουμε. Αλλά και αυτός ο ένας έκανε τεράστια υπακοή. Ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός, που είναι και η πατιέρα πολλών ανθρώπων, οι οποίοι είναι αντιφρονούντες γενικότερα σε πολλά πράγματα, όταν είπε ότι όχι, εγώ δεν υπογράφω για να ενωθώ με την Δύση, και λέγανε όλοι αυτό δεν υπέγραψε, λέει ο Μάρκος, δεν κάναμε τίποτα στη Σύνοδο. Εμείς δεν έκανε τα ιωδία πάνω που για να ξεσηκώσουν.